There's a look on your face I would like to knock out. See the sin in your grin and the shape of your mouth. All I want is to see you in terrible pain. Though we won't ever meet, I remember your name. Can't believe you were once just like anyone else. Then you grew and became like the devil himself. Pray to God I think of a nice thing to say, but I don't think I can, so fuck you anyway. You are scum, and I hope that you know that the cracks in your smile are beginning to show. Now the world needs to see that it's time you should go. There's no light in your eyes and your brain is too slow. Μοναξιά. Τι είναι τοξί για αυτή τη λέξη? Έχεις αναρωτηθεί ποτέ? Με τι σκοπό μπήκε εκεί? Ποιος το έβαλε? Γιατί μπήκε σε αυτή τη θέση και όχι σε κάποια άλλη? Ένα γράμμα ανάμεσα στα άλλα είναι και τίποτε παραπάνω. Χωρίς καμία ιδιαίτερη αξία και σημασία. Βρίσκεται σε αυτή τη θέση για τον ίδιο ακριβώς σκοπό που βρίσκεται εκεί και το νι και το όμικρον και το γιώτα και όλα. Σου μιλάω όμως τόση ώρα και δεν ξέρεις ποιος είμαι και τι θέλω από σένα. Είμαι ένα σκύλο, σαν όλους τους άλλους σκύλους, χωρίς καμία ιδιαίτερη σημασία και αξία. Τρέχω όλη μέρα ανάμεσα σε άλλους σκύλους που δεν ξεχωρίζουν από εμένα και σε ανθρώπους που τρέχουν και εκείνοι μαζί με εμένα. Αλήθεια. Ξέρεις τους ανθρώπους? Τρώω ό,τι βρω στο δρόμο ή ό,τι μου δώσουν. Δεν με νοιάζει όμως. Ξέρω ότι από τη ημέρα που γεννήθηκα ήμουν έτσι. Είναι κι άλλοι εκεί δίπλα. Όχι σκύλοι. Αυτοί που σου είπα πριν. Οι άνθρωποι. Όλοι κάνουν αυτό που κάνω κι εγώ. Τρέχουν όλη μέρα ανάμεσα σε άλλους ανθρώπους που δεν ξεχωρίζουν από αυτούς και σε σκύλους που τρέχουν μαζί τους. Τρώνε ό,τι βρουν στους δρόμους ή ό,τι τους δώσουν και κοιμούνται όπου βρουν. Ξέρεις κάτι? Δεν τους νοιάζει όμως. Ξέρουν ότι από τη μέρα που γεννήθηκαν ήταν έτσι. Πάντα έτσι. Αλλά συμβαίνει κάτι πολύ περίεργο. Ενώ είμαστε τόσοι πολλοί και είμαστε στριμωγμένοι, κανείς ποτέ δεν αγγίζει τον άλλον. Κανένας δεν ακουμπάει τον άλλον. Είμαστε όλοι τόσο μακριά. Κλείνω τα μάτια μου και δεν νιώθω κανέναν κοντά μου. Ανοίγω τα μάτια μου και δεν βλέπω κανέναν κοντά μου. Κι όμως, κάποιος με κλώτσισε, κάποιος με πάτησε, κάποιος με πέταξε, κρυώνω. Πνίγομαι. Μα κανείς δεν μου έχει σπίξει το λαιμό. Τι συμβαίνει? Τι γίνεται? Εσύ που σου μιλάω, μήπως ξέρεις?